Γεια σας παιδιά, και σήμερα κάνουμε ένα καινούριο βιντεάκι πάλι με τον ξάδερφό μου τον Νικόλα. Θες να πεις κάτι? Ναι, με τη Θέα δεν ήμουν εγώ, είχα κάτι δουλίτσες, αλλά σήμερα ήρθα κι εγώ μας παιδιά, να ξέρετε. Θα κάνουμε μία ξαδερφός μου πήρα εγώ Fortnite. Και πάλι Fortnite. Το προηγούμενο που δεν ήμουν εγώ ήταν με τη Θέα. Το προηγούμενο, το πρώτο ήταν Fortnite, έπαιξε μόνο ο ξαδερφός μου και εγώ δεν έπαιξα, αλλά τώρα θα παίξουμε και οι δύο. Πάμε να αρχίσουμε το βίντεο. Ήδη το έχουμε αρχίσει. Παιδιά, να ξέρετε, δεύτερο βίντεο με τον ξάδερφό μου. Να ξέρετε, όχι, δεν το λέω. Ήθελα να πω κάτι, αλλά βλακεία ήτανε. Παιδιά, εμένα δεν είμαι και τόσο καλός Fort, οπότε Πες αλήθεια, καθόλου καλός. δεν είμαι σχεδόν καθόλου καλός. Φορτίζει ωραία. Να δούμε που θα πέσει. Παιδιά, όχι, δεν είναι αυτό. Όχι, ναι, δεν ανέβηκε ακόμη. Ναι, παιδιά, ήθελα να σας πω κάτι άλλο, αλλά δεν ανέβηκε εκείνο το βιντεάκι που ήθελα να σας πω. Ο δείτε ακόμα αρχή, το μπλε τόπλο το έδωσε. Ωραία, πάμε. Έμεινα με 10 HP. Παιδιά, έμεινα με 10 HP, αλλά πάλι καλά, έχει medkit. Είναι εκείνο. Legendary. Legendary banana. Δεν θα ξανακαλέσει σήμερα το διαβγάζουμε βίντεο. Πω, παιδιά, ντουο παίζουμε, το ξέχασα. Τι είχε αυτός ρε! Παιδιά, δείτε τι έχει αρχή μάτς. Α, από αυτό το τεστ το πήρα. Πέθανα. Και φανταστείτε, βρίσκουμε snipe τώρα. Snipe. Με snipe τους τρώει όλους ο γκάτον. Παιδιά, έπαιζα πριν με έναν φίλο μου, δεν ξέρω αν έχει εμφανιστεί σε βίντεο, δεν θυμάμαι, τον τηλέμαχο, και παίζει να έχει εμφανιστεί και πηδούσε, δεν το έχω σε βιντεάκι, δεν θα το ανεβάσω, γιατί ήταν πριν και δεν έκανα βιντεάκι. Πηδούσε και το πατούσα κάτι snipes. Τώρα έχουμε DMR. Τι είναι? Βλακεία. Παιδιά, κολλάω πάρα πολύ. Τρέμει το τηλεχειριστήριο. Stop μηχανάκι.
Πάμε τώρα προς τα εκεί. Μήπως βρούμε το που θέλω για να κουμπώσουμε και 50. Α, κολλάω. Πω, ανέβα πάλι πάνω. Πού ακούγεται το chest? Παιδιά, ξέρετε από πού ακούγεται αυτό το chest? Αλλά εσείς δεν το ακούτε. Πω! Παιδιά, το έχουμε όμως. Άντε, αυτά ίσως... Ναι, αυτά θέλαμε. Ρε, τώρα κουμπώνουμε 50. Παιδιά, για κάπου πυροβολισμούς. 10 σφαίρες. Δεν ξέρω αν αγάθω τους είδα. Για πυροβολισμούς. Όχι, εγώ δεν τους είδα. Εγώ τους είδα. Εδώ κάτω ή επάνω? Πάνω. Τώρα... Πέρα... Τι μας έδωσε... Α, το αέρα, ωραία. Όπα. Μπορούμε να φύγουμε. Παιδιά, 49 άτομα χωρίς τον αγάθο. Φάτον, τον έχεις, είναι 2, πρόσχε. Το ξέρω γιατί παίζω ντουο. Κάτω, τον έριξες, τον έχεις. Κάτω ένας. Κάτω κι άλλος. 2 τους έριξε κάτω, ρε πέντες μου. Ωραία. Παιδιά, είδα άτομο. Όχι, πες να μην είναι. Όχι, δεν είναι άτομο. Επειδή παίζουμε ντουο, πες μου ότι τον έχουν πάρει. Τον έχουν πάρει, ρε μπρο. Όχι! Παίζει να τον έχουν σκοτώσει. Ωραία. Παίζεται fight. Α, ωραία, έχει άτομο. Α, ναι, έχει άτομο. Καλά λες. Πες να είναι καλός ξένος, χτίζει καλά, πρόσχε. Φεύγω. Καλά έκανες. Τόσες χτίσε ολόκληρο σπίτι. Ήρθα σε άλλο. Βάλε τον. Τον έχεις. Ένα. Όχι. Σε βαράει. Κάτω. Τι τυχερός που Από έχεις. πίσω.
Ωραία, έχασες μέσα. Αέρας. Όχι, παιδιά θα πεθάνουμε. Ναι, τον ξέφυγες. Α, παιδιά, 8 HP. Όχι! Όπως και να έχει, δεν σταματάω. Καλύψου. Που μπλέξαμε ρε Νικόλα. Είσαι κολόφαρδος, ρε. Τι κολόφαρτος ρε, θα πεθάνω τώρα. Αυτός δεν σταματάει να με ακολουθάει αφού. Αυτός τρέχει, γι' αυτό. Και θα το φάνε άλλοι. Και θα το φάνε οι άλλοι. Αυτός τρέχει και δεν πυροβολάει. Νομίζω ότι θα σε πιάσει, αλλά θα το φάνε οι άλλοι. Κολόφαρτος, ρε, από 8 πήγε σε 100. Τι άλλο θέλεις? Χίλαρα. Χίλαρες. Ακριβώς. Δεν έχει εδώ και πολλά άτομα. Είχε έναν, μα την Παναγία που σε κυνηγούσε στα μέτρα. Εδώ θα είχε άτομα. Ω, λάμα. Τι τύχη στην κάμερα. Τι άλλο. Χωρίς εσένα 26, πάμε λίγο. Με ένα 27. Εντάξει ρε. Παιδιά κολλάει φουλ. Πάμε στο μύθι καλύτερα. Μήπως μας δώσει κανένα σνάιπ. Α. Δεν έδωσε σνάιπ. Γιατί δεν μου πάντα σνάιπ τα μύθικα. Να σνάιπερ παιδιά. Πάρ' το κάποιος είναι μακριά. Ρατατατατατατα. Ένα σνάιπ ζήτησα, δεν ζήτησα κάτι παραπάνω. Επειδή παίζουμε ντουος, Κάτω φύλλο αυτό. δεν χρειαζόμαστε το φύλλο. Ωραία. Έλα ρε. Μπορεί να γίνει φίλος σου ή να. Μπορεί ρε. Τότε έγινε. Κάτω φύλλο. Δεν έκανα. Τέλος. Δεν ξέρω, έχω κολλήσει. Περάκι. Εδώ πέρα κάπου έπαιζε πόλεμος. Να, πράγμα. Όχι. Κακή δεν πέθανα. Παραμάξι. Όχι αμάξι. Εκείνο τι είναι ρε. Κύκλος. Πρόσια. Τρέχα. Δεν είναι κύκλος. Παιδιά κι άλλο λάμα. Ρε, 2 λάμα στην κάμερα. Φόβο παιδιά, τύχη. Τύχη special.
Α, νησί. Ανέβω νησί. Τι κάνω ρε. Το νησί, ας ελπίσουμε ότι θα δώσει κανένα σναϊπεράκι. Όλοι το ελπίζουν αυτό. Σε φάση, όταν ανεβαίνω νησί. Σνάιπ. Και δεν βρίσκουν ούτε ένα σνάιπ. Παιδιά, δείτε το κόλπο μου. Έρχομαι εδώ κάτω. Α, δεν μπορώ. Εδώ πέρα γωνία δεν με βλέπουν. Τώρα οι φίλοι μου. Αυτή εκεί πέρα που την έκανα φίλη. Με καρφώνει λίγο, αλλά... Άντε ρε, κουνήσου. Ξέρω πότε θα κουνηθώ ρε. Επιτέλους. Ω, πράγμα. Σνάιπ. Χωρίς στόχο θα βάλουμε. Έβαλες. Λες να πάρω... Καλά, θα πάρω αυτό εδώ. Έβαλες το στόχο σνάιπ. Όχι, θα πάμε να βάλουμε. Περίμενε. Το σνάιπ το έχεις όμως. Ναι, να το. Ωραία. Έλα. Αλλά χωρίς στόχο. Όχι αυτός. Αυτός. Δεν κανονικά εγώ θέλω. Για βάλε στόχο να δούμε. Αν είναι κάποιος κάτω. Οχ. Ωραία. Καλά αυτός δεν νιώθει τις σφαίρες. Πολλά σε διέρει από εκεί πάνω. Χτίζει καλά. Χέστον. Νάτος. Φάτο. Όχι! Πόσο ζωή έμεινα. Δεν βαράει. Δεν βαράει. Θα με φέρει από πάνω το κινητό μου. Γιατί? Να μπούμε Roblox. Παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι. Κάντε μια εγγραφή και ένα like και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας!